Καλό μεσημέρι. Μπορούμε να είμαστε μόνοι, δηλαδή ασυντρόφευτοι και καλά? Το θέμα μου το πρότεινε προσωπική μου φίλη μέσω ενός σχολείου που έκανε κάτω από μία ανάρτησή μου στο Facebook. Ξεκινώ με λίγη θεωρία. Θα σας μιλήσω πρώτα για την ικανότητα του να είναι κάποιος μόνος, συνοπτικά βέβαια. Σας έχω ξαναμιλήσει για το συγκεκριμένο θέμα. Στην ικανότητα του να είναι κάποιος μόνος αναφέρθηκε ο Βρετανός παιδίατρος και ψυχαναλυτής Ντόναλντ Βίνικοτ σε ένα άρθρο του 1957. Η ικανότητα λοιπόν του να είναι κάποιος μόνος είναι συνώνυμη της συναισθηματικής ωριμότητας, καθώς δείχνει ότι το παιδί έχει εσωτερικεύσει μια σταθερή εικόνα του εαυτού του σε σχέση. Για να συμβεί λοιπόν αυτό, θα πρέπει ο άνθρωπος να έχει μάθει πρώτα να είναι μόνος του παρουσία κάποιου άλλου. Αυτό μπορεί να συμβεί στην παιδική ηλικία, όταν δηλαδή το παιδάκι κάθεται σε κάποιο δωμάτιο και παίζει μόνο του και η μητέρα του είναι κάπου πιο εκεί και ασχολείται με κάτι άλλο αντί να είναι από πάνω του. Όποιος δεν έχει ενδοβάλει την εικόνα μιας καλής μητέρας θα αναζητά σε όλη του τη ζωή εξωγενείς πηγές ανακούφισης, όπως είναι το φαγητό, το ποτό, η χρήση ουσιών, οι ευκαιριακές σχέσεις, και αυτά όλα λειτουργούν όπως λειτουργεί για το μικρό παιδί το μεταβατικό αντικείμενο, δηλαδή το μικρό αρκουδάκι που το παιδί το κρατάει αγκαλιά όταν λείπει η μητέρα του για να αισθάνεται λιγότερο μόνο. Συνεχίζω με έναν άλλο Βρετανό ψυχολόγο και ψυχίατρο, τον Τζον Μπόλμπι, ο οποίος αναφέρθηκε στη θεωρία της προσκόλλησης. Κάποια χρόνια αργότερα η Καναδοαμερικανή αναπτυξιακή ψυχολόγος Mary Ainsworth διεύρυνε αν θέλετε και επεξέτεινε την θεωρία της προσκόλλησης έτσι όπως την είχε διατυπώσει ο Μπόλμπι. Προσέθεσε δηλαδή και άλλα στοιχεία. Σύμφωνα λοιπόν με τον Μπόλμπι, η αρχική σχέση που αναπτύσσει το βρέφος με τη μητέρα του ή αν θέλετε και με τους γονείς του γενικότερα, μια και σήμερα οπωσδήποτε και οι πατεράδες παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Ανάλογα λοιπόν με αυτό το είδος της σχέσης που αναπτύσσει το παιδί με τους δικούς του, επηρεάζεται ο τρόπος με τον οποίο βλέπει τον εαυτό του, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο σχετίζεται με τους άλλους ανθρώπους ως ενήλικος. Όταν η μητέρα του βρέφους δεν μπορεί, ή είπαμε και ο πατέρας, όταν δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες του παιδιού, του βρέφους δηλαδή, τότε το βρέφος αυτό αναπτύσσει αυτό που λέμε ανασφαλή προσκόλληση. Μέσω τώρα αυτής της θεωρίας εξηγείται το για ποιο λόγο κάποιοι συνάνθρωποι μας δεν έχουν την ικανότητα να αναπτύξουν στενότερες σχέσεις, σε σύγκριση πάντα με άλλους ανθρώπους. Υπάρχουν διάφορα είδη δεσμών, εγώ θα αναφερθώ σε δύο που θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε το μόνος και καλά. Το πρώτο είναι η αγχώδης προσκόλληση. Στην περίπτωση της αγχώδους προσκόλλησης η μητέρα είναι απρόβλεπτη, άρα δηλαδή δεν είναι σταθερή στη σχέση της με το παιδί της. Να πω ότι το παιδί, το βρέφος δεν ξέρει τι να περιμένει αν θέλετε από τη μητέρα του. Τα παιδιά λοιπόν αυτών των γονιών έχουν ανάγκη από προσοχή, έχουν ανάγκη από επιβεβαίωση, ενώ ταυτόχρονα διστάζουν να προσεγγίσουν ανθρώπους από φόβο μήπως βιώσουν απόρριψη. Άρα βλέπουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι διχάζονται ανάμεσα στην επιθυμία τους να έχουν ανθρώπους γύρω τους και σίγουρα επιθυμούν να έχουν ένα σύντροφο, αλλά και τη δυσκολία τους να προσεγγίσουν τους άλλους, όπως είπαμε, από το φόβο της απόρριψης. Υπάρχει και η αποφευκτική προσκόλληση. Στην περίπτωση αυτή η μητέρα είναι απορριπτική, οπότε οι άνθρωποι που έχουν βιώσει αυτή την κατάσταση ως ενήλικες μπορεί να ισχυρίζονται ότι δεν έχουν ανάγκη από τους άλλους ανθρώπους, δεν έχουν ανάγκη από ένα σύντροφο, δεν έχουν ανάγκη τη βοήθεια των άλλων, άρα προσπαθούν και επιθυμούν όλα να τα κάνουν
μόνοι τους. Επομένως οι άνθρωποι αυτοί κρατούν σε απόσταση την οικογένειά τους, τους φίλους τους, τις προσωπικές τους σχέσεις, άρα αφορά όλον τον περίγυρο αν θέλετε. Είμαι μόνος ή αισθάνομαι μόνος. Το αίσθημα της μοναξιάς είναι έννοια υποκειμενική, δηλαδή ο καθένας από εμάς το βλέπει λίγο με το δικό του τρόπο, θα καταλάβετε στη συνέχεια γιατί σας το λέω. Όταν λοιπόν κάποιος μας λέει ότι αισθάνεται μόνος, αυτό μπορεί να σημαίνει πολλά και διαφορετικά πράγματα. Νιώθω απομονωμένος, αισθάνομαι ότι δεν με αγαπούν, δεν έχω φίλους ή αν θέλετε δεν είμαι ικανός να δημιουργήσω φιλίες, νιώθω ότι με απορρίπτουν, αισθάνομαι διαφορετικός και άρα αισθάνομαι μόνος αφού είμαι διαφορετικός από τους άλλους. Μπορεί να αισθανθούμε μόνοι μέσα στο πλήθος, μπορεί να αισθανθούμε μόνοι σε ένα μεγάλο τραπέζι, είτε είναι οικογενειακό είτε είναι τραπέζι με φίλους. Αντικειμενικά μόνος είναι όποιος δεν έχει κοινωνικές σχέσεις, δηλαδή δεν έχει οικογένεια, δεν έχει φίλους, δεν έχει γνωστούς κτλ. Όμως μπορεί ένας άνθρωπος ενώ είναι αντικειμενικά μόνος, υποκειμενικά να μην αισθάνεται μόνος. Δηλαδή οι άλλοι να τον βλέπουν ότι είναι μόνος, αλλά ο ίδιος να μην βιώνει τη ζωή του κατά αυτόν τον τρόπο. Ο φόβος της μοναξιάς αναγκάζει τους ανθρώπους να παραμένουν σε ένα βαλτωμένο γάμο ή αν θέλετε σε μια ατέριαστη σχέση, να διατηρούν επιφανειακές σχέσεις και να αναζητούν οποιαδήποτε δραστηριότητα προκειμένου ακριβώς να πάψουν να αισθάνονται μόνοι και να αποκτούν συναναστροφές μέσω των δραστηριοτήτων αυτών, ακόμα και αν δεν είναι οι κατάλληλες για αυτούς. Υπάρχει όμως και αυτό που λέμε υπαρξιακή μοναξιά και είναι καλό να το γνωρίζουμε. Ακριβώς επειδή ο καθένας από εμάς είναι μοναδικός, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρούμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα μπορεί να μας καλύπτει πλήρως, ούτε φυσικά και εμείς οι ίδιοι μπορούμε να καλύψουμε πλήρως τους άλλους. Είναι καλό να το γνωρίζουμε αυτό, μην κατηγορούμε μόνο τους άλλους, ας βλέπουμε και τον εαυτό μας, όχι για να τον κατηγορήσουμε. Όποιος λοιπόν αναγνωρίζει την υπαρξιακή μοναξιά του ανθρώπου γενικότερα, αυτός δεν θα έχει ανεδαφικές προσδοκίες από τους άλλους. Άρα ούτε ο ίδιος θα κουράζεται, ούτε θα κουράζει τους άλλους. Να δούμε τώρα κάποιους παράγοντες οι οποίοι μπορούν να μας εξασφαλίσουν μια καλύτερη ζωή. Κάθε άνθρωπος έχει τον δικό του ορισμό για την καλύτερη ζωή, αν θέλετε, για την ευτυχία. Δεν αναζητάμε όλοι τα ίδια πράγματα σε αυτή τη ζωή. Παρά τα αυτά όμως υπάρχουν κάποιοι, αν θέλετε, αντικειμενικοί παράγοντες. Έχουν γίνει αρκετές έρευνες τα τελευταία χρόνια, εγώ ξέρω κάποιες έρευνες στο εξωτερικό, σύμφωνα με τις οποίες υπάρχουν κάποιοι παράγοντες οι οποίοι μπορούν να διευκολύνουν την ύπαρξη μιας καλύτερης ζωής. Για να έχουμε λοιπόν μια καλύτερη ζωή, σύμφωνα με αυτές τις έρευνες, χρειάζεται να έχουμε καλή ψυχοσωματική κατάσταση, άρα δηλαδή να βιώνουμε και ένα αίσθημα ευεξίας, να έχουμε καλή ψυχική υγεία. Στο Facebook, στην επαγγελματική μου σελίδα, έχω αναρτήσει το πιο πρόσφατο βίντεο που είχα κάνει για την ψυχική υγεία, αλλά μπορείτε να το βρείτε και στο κανάλι εδώ στο YouTube. Είναι καλό ο άνθρωπος για να νιώθει καλά να συνεχίζει την προσωπική του ανάπτυξη παρά το πέρασμα του χρόνου. Είναι αυτό που λέω συχνά σε θεραπευόμενους μου, αλλά το πιστεύω και για τον εαυτό μου, ότι στην ουσία όλο αυτό είναι μια διαδικασία και η ζωή είναι ενδιαφέρουσα αν ο άνθρωπος θέλει να εξελίσσεται και να αναπτύσσεται. Όχι για να κάνει επίδειξη στους άλλους, αλλά για να νιώθει ο ίδιος καλά και για να έχει η ζωή του κάποιο ενδιαφέρον. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Αυτό μπορεί να γίνει καταρχήν με ενδοσκόπηση, άρα προσπαθούμε να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, να αποκτήσουμε αυτογνωσία, χωρίς να σημαίνει ότι γι' αυτό θα χρειαζόμαστε πάντα την παρουσία ενός ειδικού. Καλό είναι να προσπαθούμε να αλλάξουμε δυσλειτουργικές συμπεριφορές ή δυσλειτουργικούς τρόπους σκέψης, αλλά για να το κάνουμε αυτό, γι' αυτό χρειάζεται η αυτογνωσία, να έχουμε συνειδητοποιήσει τέλος πάντων τι μας δυσκολεύει.
Όλα αυτά βεβαίως προϋποθέτουν την ύπαρξη ψυχικής ανθεκτικότητας και όταν λέμε ψυχική ανθεκτικότητα, έχω ξαναμιλήσει για την ψυχική ανθεκτικότητα για την οποία μίλησε πρώτος ο Μπορίς Σιρουλνίκ, είναι η ικανότητα του ανθρώπου να αναπτύσσεται παρά τις αντιξοότητες της ζωής. Και η αλήθεια είναι ότι στις μέρες μας οι αντιξοότητες της ζωής διονγκώνονται. Και φυσικά για να αισθάνεται ένας άνθρωπος καλά, μπορεί ένας άνθρωπος να αισθάνεται καλά αν αισθάνεται ο ίδιος πλήρης και αν έχει κάποιο αίσθημα ζωής. Πλήρης είναι δηλαδή να νιώθει ότι έκανε στη ζωή του κάποια από τα πράγματα που ήθελε ή αν θέλετε έζησε ή εξακολουθεί να ζει με τον τρόπο που θέλει. Το 100% δεν υπάρχει, αλλά μπορούμε να αυξήσουμε αυτή την ποσόστοση αν θέλετε. Τώρα, για να μην είναι κάποιος πραγματικά μόνος ή για να μην αισθάνεται μόνος, χρειάζεται να σφυριλατήσει τις σχέσεις του, τις οικογενειακές και τις φιλικές. Βεβαίως την οικογένειά μας δεν την επιλέγουμε, παρότι η Φρανσουάζ Ντολτό, η αγαπημένη μου Γαλλίδα ψυχαναλήτρια, είχε πει ότι για να γεννηθεί ένα παιδί χρειάζονται 3 επιθυμίες, αλλά εν πάση περιπτώσει τους φίλους, η αλήθεια είναι ότι μπορούμε να τους επιλέξουμε. Για να συνδεθεί όμως κάποιος πραγματικά, θα πρέπει πέραν της αντιμετώπισης των δυσκολιών, που μπορεί δηλαδή να μην έχει κάποιος την ικανότητα να είναι μόνος, να έχει ανασφαλή προσκόλληση των 2 ειδών που σας ανέφερα, είναι σημαντικό ένας άνθρωπος να είναι αυθεντικός, να είναι ο εαυτός του. Γιατί όταν είναι αυθεντικός θα προσελκύσει και τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά του ταιριάζουν. Η φιλία λοιπόν είναι ένας παράγοντας ψυχοσυναισθηματικής ισορροπίας. Μιλάμε βέβαια για πραγματική φιλία και όχι κάποιες φιλίες της ανάγκης οι οποίες μπορούν να διαλυθούν πολύ εύκολα. Παραδείγματος είμαστε σε κάποιο σύλλογο, γι' αυτό είμαστε φίλοι, αλλά άμα ο σύλλογος κλείσει ή κάτι συμβεί, πάνε οι φιλίες. Άρα η πραγματική φιλία είναι αυτή όπου υπάρχει αποδοχή, αποδεχόμαστε τον φίλο μας για αυτό που είναι, υπάρχει ειλικρίνεια στη σχέση, υπάρχει εμπιστοσύνη, υπάρχει ενσυναίσθηση, μπαίνουμε στη θέση του φίλου μας, υπάρχει προσφορά, χωρίς να σημαίνει ότι περιμένουμε ανταπόδοση ή ζυγίζουμε ό,τι προσφέρουμε περιμένοντας το ανάλογο και φυσικά υποστήριξη στα δύσκολα. Οι άνθρωποι οι οποίοι τα έχουν βρει με τον εαυτό τους, άρα αισθάνονται καλά, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν θα φθονούν τους άλλους, τους φίλους τους, γιατί πολλές φορές υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ των φίλων, άλλο ο υγιής ανταγωνισμός και άλλο ο φθόνος. Επομένως, εάν θέλετε να επιλέξετε φίλους, επιλέξτε ανθρώπους που τα έχουν βρει με τον εαυτό τους. Είναι πολύ σημαντικό. Καθώς λοιπόν μεγαλώνει ο άνθρωπος, διάφορες έτσι συσσωρευμένες αρνητικές εμπειρίες και βιώματα μπορεί να τον κάνουν πιο επιφυλακτικό και γι' αυτό το λόγο να δυσκολεύεται να δημιουργήσει φιλίες. Αυτή όμως η ικανότητα του να μπορεί ένας άνθρωπος να δημιουργήσει φιλίες είναι πάρα πολύ σημαντική να την αναπτύξει κάποιος, γιατί καθώς οι άνθρωποι μεγαλώνουν, αρχίζουν και χάνουν φίλους, χάνουν τους δικούς τους ανθρώπους, άρα θα πρέπει να έχουν την ικανότητα να συνδεθούν με άλλους ανθρώπους για να μην αισθάνονται μόνοι. Υπάρχουν κάποια αρνητικά στερεότυπα σε σχέση με τους, αν θέλετε, ανθρώπους τους ελεύθερους, αυτούς δηλαδή που ζουν χωρίς σύντροφο και πάρα πολλοί τους στιγματίζουν ως ιδιόρυθμους. Δεν μπορούμε να αρέσουμε όλοι σε όλους, επομένως αρκεί να είμαστε ικανοποιημένοι με τον δικό μας τρόπο ζωής, τον οποίο έχουμε επιλέξει. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να ανεχθούν να ζήσουν χωρίς σύντροφο και οι άνθρωποι αυτοί είναι εκείνοι οι οποίοι μεγάλωσαν με την ιδέα ότι η συναισθηματική πληρότητα είναι συνδεδεμένη μόνο με την παρουσία κάποιου άλλου. Κάποια φορά είχα κάνει στο κανάλι στο YouTube ένα βίντεο με θέμα το να ξαναφτιάχνει κάποιος τη ζωή του. Διότι το ξαναφτιάχνω τη ζωή μου είναι συνώνυμο για πάρα πολλούς από τους συνανθρώπους μας με το βρίσκω σύντροφο.
Καταλαβαίνετε με τι ευθύνες είναι επιφορτισμένος αυτός ο σύντροφος. Όμως καμία σχέση δεν μπορεί να μας δώσει νόημα αν εμείς οι ίδιοι δεν αισθανόμαστε καλά με τον εαυτό μας, αν εμείς δεν τα έχουμε βρει με τον εαυτό μας. Εξού και οι παράγοντες που σας προανέφερα και προκύπτουν από τις έρευνες δεν αναφέρουν πουθενά την ύπαρξη συντρόφου για να είναι κάποιος καλά. Άρα, ένας άνθρωπος ο οποίος φροντίζει να είναι καλά, εάν συναντήσει έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος επίσης έχει φροντίσει να είναι ο ίδιος καλά με τον εαυτό του και τη ζωή του, αυτοί οι δύο άνθρωποι που είναι καλά έχουν αυξημένες πιθανότητες να δημιουργήσουν μια καλύτερη σχέση, χωρίς να σημαίνει ότι δεν θα χρειαστεί να προσπαθήσουν. Κλείνω με τα ρόδα της μοναξιάς, είναι ο τίτλος της αγαπημένης μου επίσης ελληνίστριας, Γαλλίδας ελληνίστριας Jacqueline de Romilly. Η καλή λοιπόν μοναξιά, δηλαδή η μοναχικότητα, την οποία κάποιος επομένως επιλέγει, είναι ανάλογη με την ανεξαρτησία. Ανεξάρτητος είναι αυτός ο οποίος αναλαμβάνει την ευθύνη του εαυτού του. Επομένως, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται τον χρόνο του, να και κάποια ωφέλη, όπως ο ίδιος θέλει, χωρίς ανώφελους περισπασμούς, άρα είναι πιο δημιουργικός. Και βέβαια, μετά από κάποια ηλικία, όπως ακούω, πολλοί συνάνθρωποι μας, είτε λόγω ορμονών, είτε λόγω απογοητεύσεων, δεν έχουν αν θέλετε, ελαττωμένη ή ανύπαρκτη διάθεση για κάποια ερωτική ζωή, άρα πιθανότατα η ύπαρξη ενός συντρόφου με την έννοια που ισχύει για τους νεότερους ανθρώπους δεν υπάρχει, άρα οι άνθρωποι αυτοί αναζητούν μια παρέα. Για τις γυναίκες πολλές φορές τα πράγματα είναι πιο εύκολα, γιατί οι γυναίκες έχουν μάθει να αυτοεξυπηρετούνται, αλλά καθώς περνούν τα χρόνια υπάρχουν και πάρα πολλοί άντρες οι οποίοι μια χαρά εξυπηρετούνται, άρα μπορούν να ζουν ανεξάρτητοι. Επομένως, ο καθένας από εμάς καλείται να επιλέξει το δικό του τρόπο ζωής που θα αρέσει στον ίδιο, χωρίς να ενδιαφέρεται εάν ο τρόπος της ζωής του αρέσει στους άλλους ή εάν οι άλλοι τον εγκρίνουν. Ας προσπαθήσουμε να είμαστε ελεύθεροι σε κάποιες επιλογές μας. Να είμαστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ.